Γεια σας και καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Την περασμένη εβδομάδα ανέβασα ένα βίντεο με σχετικά μικρά, παρόλο που στο τέλος βγήκε τεράστιο, όπως θα βγει και αυτό, reviews από διάφορα προϊόντα περιποίησης, κυρίως skincare, και σας είπα ότι θα προσπαθήσω να ανεβάσω αυτή τη εβδομάδα ένα αντίστοιχο βίντεο, το οποίο θα έχει focus προϊόντα μακιγιάζ ή τουλάχιστον προϊόντα σχετικά με το μακιγιάζ. Έχω λοιπόν 10 προϊόντα εδώ για σας. Είναι μια αρκετά μεγάλη ποικιλία προϊόντων, βάσεις, σκιές, προσώπου, χείλη και κάποια πινέλα. Επομένως ελπίζω να σας αρέσει αυτό το βίντεο και επειδή ξέρω ότι θα βγει τεράστιο, θα ξεκινήσω κατευθείαν και έχω για σας ένα primer. Τα πιο πολλά από τα προϊόντα αυτά είναι σχετικά καινούργια, δεν σας τα έχω ξαναδείξει σε άλλο βίντεο πέρα ίσως από κάποια haul, αλλά κάποια από αυτά μπορεί να τα έχω αναφέρει σε περασμένα βίντεο με αγαπημένα, όπου όμως δεν μίλησα πολύ εκτεταμένα, γι' αυτά επομένως αποφάσισα να τα συμπεριλάβω. Αυτό λοιπόν το primer είναι από την εταιρεία Marc Jacobs, το έχω πάρει από Παρίσι πριν αρκετό χρονικό διάστημα και είναι το Invisible Undercover Perfecting Coconut Face Primer. Είναι ένα πολύ high-end primer, είναι αρκετά ακριβό έως πολύ ακριβό, θα έλεγα από τα πιο ακριβά προϊόντα που έχω στη συλλογή μου, και ο λόγος που το είχα πάρει είναι γιατί ξεγελάει ίσως και το χρώμα και η συσκευασία κτλ. Πολλοί λέγανε ότι είναι παρόμοιο με το primer της Hourglass, το Veil Primer, που είναι για μένα ίσως το καλύτερο primer που υπάρχει στην αγορά. Και είναι ένα επίσης πολύ ακριβό primer, το οποίο δεν μπορώ να το βρω εύκολα εδώ Ελβετία, ούτε Ελλάδα, μόνο αν το παραγγείλεις. Νομίζω ότι μπορείς να το παραγγείλεις από Αγγλία, κάποια από τα online site το έχουν. Γι' αυτό και όταν είδα αυτό το Marc Jacobs primer, για το οποίο είχα δει τόσα βίντεο, αποφάσισα να το δοκιμάσω. Έχει υποτίθεται πάρα πολλά συστατικά που βασίζονται στην καρύδα. Αν θυμάμαι καλά, όταν τσέκαρα στο site, έχει εκχύλισμα καρύδας, έχει έλαιο καρύδας, έχει ένα σωρό πράγματα και υποτίθεται ότι είναι και για να υδατώσει πολύ καλά το πρόσωπό σας, αλλά και για να είναι πιο λίο και να αυξήσει τη διάρκεια του μακιγιάζ. Έρχεται σε αυτό το γυάλινο μπουκαλάκι, η συσκευασία είναι πανέμορφη, το βλέπετε εδώ πέρα. Όταν το απλώσετε στο πρόσωπο θα δείτε ότι καταρχήν έχει ένα πολύ διαφορετικό, έχει μια πολύ διαφορετική αίσθηση από το Hourglass. Είναι αρκετά sticky, κολλάει αρκετά, που βοηθάει το foundation να κολλήσει πάνω του και να διαρκέσει με τις ώρες. Είναι πολύ ενυδατικό, κάτι που το Hourglass primer δεν θα έλεγα ότι είναι, αλλά σε καμία περίπτωση δεν έχει αυτό το εφέ του λίου που σας δίνει το primer της Hourglass. Δεν είναι ένα κακό primer σε καμία περίπτωση. Υποτίθεται ότι είναι για κανονικά προς ξηρά δέρματα. Αν έχετε λιπαρό δέρμα και δεν χρειάζεται αυτή την έξτρα ενυδάτωση, δεν νομίζω ότι θα σας βολέψει σε καμία περίπτωση. Για μένα, για την τιμή του, δεν κάνει πολλά πράγματα παραπάνω από κάποια πιο εύκολα να τα βρείτε primer που είναι και πολύ πιο οικονομικά. Δεν θα σας έλεγα να τρέξετε να το αγοράσετε και σίγουρα δεν θα έλεγα ότι είναι dupe για το Hourglass. Πιστεύω ότι αν έχετε ξηρή επιδερμίδα ή εγώ που έχω κανονική προσμικτή, όταν έχω κάποια σημεία του δέρματός μου που είναι λίγο πιο ξηρά, βοηθάει, ή αν θέλετε να το δοκιμάσετε με κάποιο foundation το οποίο είναι πιο matte και θέλετε μια πολύ καλά ενυδατωμένη επιδερμίδα από κάτω. Έχει σίγουρα καλά συστατικά, επίσης έχει και πολλές σιλικόνες, παρόλα αυτά δεν δίνει την αίσθηση αυτού του βαριδιού σιλικονούχου primer. Το αποτέλεσμα είναι αρκετά καλό, αλλά όχι τόσο καλό ώστε να δικαιολογήσει την τιμή και ώστε να πω ότι θα το ξαναπάρω ή ότι πρέπει κάποιος να τρέξει να το πάρει σε καμία περίπτωση. Επόμενο προϊόν βάσης είναι επίσης κάτι που πήρα πιο πρόσφατα από το Παρίσι. Είναι από την εταιρεία Herborian. Δεν ξέρω αν μπορείτε να το βρείτε αυτό στην Ελλάδα. Δεν νομίζω ότι το έχουν φέρει τα Sephora ακόμη αυτή την εταιρεία.
Είναι μια γαλλοκορεάτικη εταιρεία για την οποία είχα ακούσει πολλά και ήθελα να δοκιμάσω κάποια προϊόντα skincare. Δεν βρήκα στα μαγαζιά κάποια από αυτά και γι' αυτό αποφάσισα να πάρω αυτή τη CC Cream. Θυμάστε, ήταν αυτό με το πολύ εντυπωσιακό ολογραφικό κουτί και είναι η CC Cream με σεντέλα ασιάτικα και λέγεται High Definition Radiance Face Cream Skin Perfector με SPF 25. Έχει λοιπόν SPF και υποτίθεται ότι είναι για να δώσει λάμψη. Λέει ότι βοηθάει με τη λάμψη, προστατεύει με το SPF, ενυδατώνει και επίσης βοηθάει να κάνει πιο ομοιόμορφη το χρώμα και την υφή του δέρματός σας. Ποιο είναι λοιπόν το πρόβλημά μου με αυτή τη CC Cream? Καταρχήν είναι πάρα πολύ ακριβή. Το οποίο λες ok, CC Cream συνδυάζει κάλυψη για τις ημέρες που δεν θέλετε να φορέσετε foundation, συνδυάζει αντιλιακό, συνδυάζει και πολλά skincare benefits, επομένως ok, δεν... Μου φάνηκε τσιμπημένη η τιμή της, νομίζω ότι ήταν γύρω στα 45 ευρώ, αλλά είπα αν είναι πολύ καλό το προϊόν και αφού έχω ακούσει τόσο καλά για την εταιρεία, γιατί όχι. Θα προτιμούσα να είχε μεγαλύτερο SPF, γιατί συνήθως όταν φοράω, γιατί θέλω να φοράω ψηλό SPF και αν φορέσω CC Cream δεν θέλω να φορέσω και έξτρα αντιλιακό, αλλά και πάλι πες ότι το 25 δεν είναι κάτι πολύ χαμηλό. Το πρόβλημά μου με αυτή είναι ότι είναι πορτοκαλί. Βγαίνει μόνο σε μία απόχρωση για όλες τις επιδερμίδες, το οποίο είναι κάτι που κάνουν πολλές κορεάτικες εταιρείες. Συνήθως είναι πιο ανοιχτόχρωμες, επομένως είναι πολύ δύσκολο να βρεις κάτι αν γενικά το δέρμα σου είναι πιο σκούρο από μέτριο και πάνω. Εγώ γενικά δεν έχω πολλά προβλήματα με τις κορεάτικες CC κρέμες, γιατί βρίσκω πάντοτε, είτε βρίσκω μια αρκετά ανοιχτή απόχρωση για μένα, είτε οι one shade κρέμες που με βολεύουνε. Αυτή εδώ όμως, όταν την έβαλα, όχι απλά σκούρνε και οξυδώθηκε, κατευθείαν μου που την έβαλα ήμουνα πορτοκαλί. Ήμουνα τόσο πορτοκαλί, δεν ξέρω πώς από τις subscribers μου βλέπουν RuPaul's Drag Race, αλλά αμέσως με το που την έβαλα στο πρόσωπό μου ήταν σαν να άκουγα την Αλίσσα να μου λέει Girl, look how orange you look. Ήμουνα κυριολεκτικά σαν ούμπα λούμπα. Και δεν μπορώ να σκεφτώ όσο ευεργετικά και να είναι τα συστατικά που έχει, όσο καλό και να κάνει στην επιδερμίδα, που η επιδερμίδα μου ήταν ελεία, ήταν ομοιόμορφα πορτοκαλί, είχε λάμψη, είχε SPF, είχε τα πάντα, ήταν ενυδατωμένη, δεν θέλω να βγαίνω έξω πορτοκαλί. Η αλήθεια είναι ότι τη δοκίμασα μόνο μια φορά και εκείνη την ημέρα χρειάστηκε να κάνω μια-δυο δουλειές έξω από το σπίτι και την υπόλοιπη μέρα την πέρασα στο σπίτι, την άφησα στο δέρμα μου, έβαλα και τα υπόλοιπα προϊόντα μακιγιάζ και λίγο με την πούδρα, λίγο με τα υπόλοιπα, κατάφερε και έγινε ένα χρώμα που κάπως δεν φαινόταν περίεργο ή τουλάχιστον έστρωσε στο πρόσωπό μου, φαινόταν λιγότερο πορτοκαλί. Παρ' όλα αυτά, συνήθως τις ημέρες που θέλετε να βάλετε κάτι τέτοιο είναι τις ημέρες που θέλετε να βάλετε λίγο μακιγιάζ, που δεν θέλετε να φορτώσετε πολύ το πρόσωπό σας, που θέλετε απλά να βάλετε κάτι για να φαίνεται πιο ομοιόμορφο και νομίζω δεν υπάρχει κανένας άνθρωπος που να θέλει τις ημέρες με το λίγο μακιγιάζ να βάζει κάτι που να είναι σαν ομπαλούμπα. Γι' αυτό το λόγο δεν ξέρω τι θα κάνω με αυτήν, δεν ξέρω αν θα της δώσω μια δεύτερη ευκαιρία, είναι κρίμα πραγματικά και για την τιμή της και για όλα, αλλά έμεινα πολύ απογοητευμένη. Επόμενο προϊόν, επίσης προϊόν βάσης, είναι ένα foundation που το έχω αναφέρει σε προηγούμενο βίντεο με αγαπημένα. Είναι από την εταιρεία Catrice και σε αντίθεση με τα δύο προηγούμενα προϊόντα, τα οποία με ψιλοπαγοήτευσαν ή με απογοήτευσαν πολύ, αυτό είναι budget friendly, πολύ καλή τιμή και είναι καταπληκτικό. Είναι το HD Liquid Coverage Foundation, Mattifying Second Skin Effect. Έρχεται σε αυτό το γυάλινο μπουκαλάκι, είναι το μόνο που δεν μ' αρέσει, δεν μπορώ να το παίρνω σε ταξίδια εύκολα και έχει αυτήν εδώ την συσκευασία με το dropper. Το χρησιμοποιώ εδώ και αρκετούς μήνες, μου αρέσει πάρα πολύ, είναι από τα αγαπημένα μου foundation, το χρησιμοποιώ καθημερινά, τις περισσότερες ημέρες της εβδομάδας και είναι ένα από αυτά τα foundation, γενικά μου αρέσουν τα foundation της Catrice και αυτό που φοβάμαι είναι ότι θα το κόψουν, γιατί αυτό κάνουν συνέχεια, όποτε μου αρέσει κάτι της Catrice πάρα πολύ και ειδικά κάποιο foundation, κατευθείαν discontinued και αν το κάνουν αυτό
Γιατί Κατρίς, γιατί πραγματικά δεν ξέρω. Το πήρα τελείως, το είδα στο σούπερ μάρκετ και λέω ενδιαφέρον φαίνεται αυτό. Δεν έχω δοκιμάσει ποτέ κάποια από αυτά τα λεπτόρευστα foundation με τον dropper. Ας το πάρω. Ίσως πρέπει να δοκιμάσω και από άλλες εταιρείες. Μου άρεσε πάρα πολύ. Μπορεί να χτιστεί αρκετά η κάλυψή του. Θεωρώ ότι δίνει μέση κάλυψη, η οποία εμένα μου αρκεί. Πιστεύω ότι έχει δίκιο όταν λέει ότι έχει κάμερα Ready HD εφέ. Όταν το βάζω, το πρόβλημα που έχω συνήθως όταν κάνω βίντεο είναι ότι χρειάζεται να φοράω με τα φώτα και με αυτά περισσότερο μακιγιάζ από ό,τι θέλω να φοράω συνήθως, ειδικά στη βάση, στην καθημερινότητά μου. Αντίθετα, αυτό είναι κάτι που το φοράω και σήμερα. Νιώθω άνετα να γυρίσω βίντεο και νιώθω εξίσου άνετα με το να βγω για ένα καφέ, να έχω έναν άνθρωπο στο μισό μέτρο απέναντί μου και να δει ότι το πρόσωπό μου φαίνεται σαν πρόσωπο και όχι σαν μάσκα. Δεν είναι και εκεί, μπορείτε να το χτίσετε και για να έχει περισσότερη κάλυψη. Μου αρέσει πάρα πολύ. Δίνει ένα ημιμάτ αποτέλεσμα, το οποίο δεν είναι όμως πολύ μάτ, αυτό το ψεύτικο, το όχι ζωντανό που δεν μ' αρέσει. Και γενικά είναι πολύ καλό και για λιπαρές επιδερμίδες. Δεν ξέρω πώς θα είναι για ξηρές επιδερμίδες, για να είμαι ειλικρινής. Αλλά για κανονικές, λιπαρές, μικτές επιδερμίδες πιστεύω ότι είναι πάρα πολύ καλό. Και είναι για μένα ένα από τα αγαπημένα μου foundation και σίγουρα θα το ξαναπάρω. Αυτά λοιπόν για βάσεις. Έχω ένα ακόμη προϊόν βάσης, τελευταίο. Και αυτό το πήρα πρόσφατα από Παρίσι. Είναι από Sephora. Μπορείτε να το βρείτε λοιπόν στο Sephora. Και είναι το Beauty Amplifier Smoothing and Brightening Powder. Είναι αυτή λοιπόν η άχρωμη πούδρα, η άσπρη, η οποία, αν με ακολουθείτε καιρό, ξέρετε ότι δεν έχω μεγάλη αγάπη για πούδρες. Χρησιμοποιώ loose powder, αυτή την περίοδο χρησιμοποιώ την κλασική αγαπημένη μου της Laura Mercier για να σετάρω το concealer κάτω από τα μάτια, αλλά επειδή μου αρέσει και όσο μεγαλώνει μια γυναίκα θα το παρατηρήσετε, της αρέσει πιο πολύ. Όσο μεγαλώνουμε το δέρμα μας γίνεται λιγότερο λιπαρό και αυτό δεν έχει να κάνει με σπυράκι και τέτοιο, έχει να κάνει με το πώς νιώθετε την επιδερμίδα σας. Και όσο οριμάζει η επιδερμίδα μας, θέλουμε ένα πιο λαμπερό αποτέλεσμα, ένα πιο dewy εφέ. Δεν θέλουμε αυτό το απόλυτα matte. Και δεν μου αρέσουν συνήθως αυτές οι pressed powders, γιατί τις βάζεις και χτίζουν και την κάλυψη, όπως αυτές οι κλασικές που έχει MAC παραδείγματος χάρη, και προσφέρει μεν περισσότερη κάλυψη, από την άλλη κάνει το δέρμα σας από κοντά να φαίνεται σαν μάσκα. Και γι' αυτό συνήθως τις αποφεύγω. Αυτή εδώ όμως δεν είναι έτσι. Τη βάζω στη ζώνη του ταφ, τη βάζω στο πηγούνι μου, οπουδήποτε θέλω έτσι ένα λίγο πιο μάτε φε συγκριτικά με τα μάγουλα ας πούμε. Και μου αρέσει πολύ. Δεν περίμενα ότι θα μου αρέσει τόσο πολύ, αλλά σίγουρα είναι μία από τις καλύτερες. Έχω μικρή εμπειρία με τέτοιου είδους πούδρες γιατί τις αποφεύγω, αλλά είναι σίγουρα μία από τις καλύτερες που έχω δοκιμάσει και είναι εύκολο να τη βρείτε παντού στα Sephora. Αυτά λοιπόν με προϊόντα βάσης. Έχω δύο παλέτες για τα μάτια, τις οποίες ξέρω ότι μου έχετε ζητήσει να κάνω review. Η μία είναι αυτή εδώ από Huda Beauty, είναι η γνωστή Texture Shadows Palette Rose Gold Edition της Huda Beauty. Νομίζω ότι μπορείτε να την πάρετε στο Beauty Bay, αν δεν κάνω λάθος. Και η συγκεκριμένη παλέτα είναι πάρα πολύ διάσημη στο χώρο του YouTube. Συγκρίνεται με την Anastasia Beverly Hills, την παλέτα την Mode Renaissance. Έχει κάνει σχετικά πρόσφατα η Julie από το Beauty Leaks ένα review όπου τη συγκρίνει και τις δύο. Εμένα η Anastasia Beverly Hills σε αντίθεση με τη Julie μου αρέσει πολύ. Μου αρέσει περισσότερο από αυτήν. Ξέρω ότι οι σχέσεις είναι λίγο πιο powdery και έχουν kick-off, είναι πολύ μαλακές, αλλά εμένα μου αρέσουν πολύ οι σχέσεις Anastasia και είναι ίσως η αγαπημένη μου παλέτα αυτό το διάστημα. Η συγκεκριμένη της Huda έχει παρόμοια χρώματα, όχι όμως το ίδιο. Η συσκευασία, όπως είχα πει και στο haul, δεν με ξετρελαίνει για την τιμή. Έχει 18 σκιές, έχει πάρα πολλά matte. Έχει κάποια λίγα shimmery, αυτά εδώ τα δύο, και έχει και αυτές εδώ τις texturized pressed pearls, αυτές είναι οι 3D metal, pressed pearls είναι οι shimmery. Ας μιλήσουμε για τις matte. Οι matte σκιές, οι οποίες δεν περίμενα ότι θα με συγκλονίσουν, είναι πολύ καλές.
δεν είναι τόσο powdery όσο της Anastasia, γίνονται blending εύκολα. Δεν τις έχω χρησιμοποιήσει όλες, αλλά έχω χρησιμοποιήσει τις περισσότερες. Έχω κάποιες αποχρώσεις που τις λατρεύω, όπως αυτήν εδώ την Bossy, όπως αυτήν εδώ την Sai. Η Suede είναι πολύ ενδιαφέρουσα γιατί έχει αυτό το top γκρι κιόλας μέσα. Πολύ πολύ ωραίες σκιές, δεν έχω χρησιμοποιήσει τη μαύρη πλάκα. Οι Shimmery είναι πολύ ενδιαφέρουσες. Αυτή εδώ η Angelic είναι ίσως η αγαπημένη μου σκιά της παλέτας. Πανέμορφο ροζ gold χρώμα. Όσο για τις 3D Metal, δεν έχω δοκιμάσει να τις βάλω με πινέλο, τις έχω βάλει μόνο με το δάχτυλο. Επειδή πολλοί κόσμος λέει ότι αποδίδουν καλύτερα. Κάποια στιγμή θα δοκιμάσω να τις βάλω και με πινέλο, με κάποιο synthetic πινέλο που να είναι σχετικά επίπεδο και ίσως με λίγο fix plus να το κάνω υγρό από πάνω για να μπορέσουν να απλώσουν πιο εύκολα. Μου αρέσουν πολύ τα χρώματα, δηλαδή η Flink και η Rose Gold είναι αυτές οι δύο. Είναι πανέμορφες και η Trust Fan μου αρέσει. Δεν έχουν τόσο καλή διάρκεια όσο θα ήθελα και είναι λίγο μπελάς να τις βάλεις. Πρέπει να τις βάλεις με το δάχτυλο. Είναι εύκολο να κάνεις μετά blending της matte γύρω τριγύρω, αλλά γενικά δεν είναι η πιο εύκολη υφή να δουλέψεις. Ένα άλλο πράγμα που δεν μου αρέσει στην παλέτα είναι ότι τα δύο ανοιχτά χρώματα που έχει είναι πολύ σκούρα για τις ανοιχτόχρωμες επιδερμίδες και χρειάζεται να πάρω μια άλλη matte σκιά ανοιχτόχρωμη highlighting για το brow bone. Θα μου πεις, Μυρώνα, εσύ έχεις πει άπειρες φορές ότι δεν σε νοιάζει αυτό, ότι δεν σε νοιάζει να έχουν όλα τα χρώματα που χρειάζεσαι και να είναι standalone οι παλέτες, που είναι αλήθεια. Αλλά είναι διαφορετικό αν μια παλέτα είναι όπως κάποιες της Urban Decay, κάποιες Vice, τίγκα στο χρώμα, πολύ διαφορετικές αποχρώσεις και λες ok, έχει απίστευτη ποικιλία αποχρώσεων, δεν με νοιάζει να έχει και μια highlighting σκιά, θα πάρω μια άλλη από τη συλλογή μου. Αυτή η παλέτα όμως νομίζω ότι πλασάρεται σαν standalone παλέτα και είναι κυρίως neutral, αρκετά θερμές αποχρώσεις που είναι και κάτι στο οποίο είμαι πολύ φαν τελευταία και γενικά σε όλη μου τη ζωή μου άρεσαν οι ψυχρές αποχρώσεις και ακόμη μου αρέσουν. Με τραβάνε πάρα πολύ αυτού του είδους οι σκιές και χαίρομαι που είναι της μόδας τελευταία. Υποτίθεται όμως ότι έχει φτιαχτεί για να σου δίνει μεγάλη ποικιλία από looks και ότι μπορεί να σταθεί μόνη της. Θα ήθελα λοιπόν αυτό το έρμο το Bay να είναι πιο ανοιχτόχρωμο. Πολύ ακριβή παλέτα, δεν είναι κακή, θα συνεχίσω να τη χρησιμοποιώ. Δεν θα έλεγα ότι είναι στα προϊόντα που με απογοήτευσαν, αλλά για μένα στέκεται κάπου εκεί στη μέση. Δεν θα έλεγα τρέξτε να την πάρετε. Η Modern Renaissance μου αρέσει πολύ περισσότερο. Θα βάλω φωτογραφίες με swatches εδώ. Ελπίζω να μπορέσετε να πάρετε μια ιδέα για το πώς είναι τα χρώματα και για το επόμενο έχω μια ακόμη παλέτα για σας που επίσης σας έχω μιλήσει και μου έχετε ζητήσει review και είναι η αντρότζινη παλέτα από Jeffree Star που είναι επίσης μια παλέτα που πήρα σχετικά πρόσφατα. Τη συγκεκριμένη μπορείτε να τη βρείτε στο Beauty Bay. Νομίζω ότι Jeffree Star δεν στέλνει Ελλάδα, αλλά μπορείτε να την πάρετε και από το κατάστημα, αν είναι ακόμη διαθέσιμη, Cosmetics Obsession, που είναι ένα ελβετικό κατάστημα από τα αγαπημένα μου που σας έχω μιλήσει, που στέλνει Ελλάδα και με αρκετά λογικά μεταφορικά και έχει αρκετά πράγματα που αξίζει να δείτε. Έχω και την προηγούμενη παλέτα του Jeffree, τη Beauty Killer, η οποία ας πούμε ότι δεν ήταν η αγαπημένη μου. Τη χρησιμοποιώ, έχει μερικά χρώματα που μου αρέσουν πολύ και έχει μερικά χρώματα αρκετά που είναι... η αντρότζινη μου άρεσε πολύ περισσότερο. Υποτίθεται ότι είναι η δικιά του, το δικό του spin στις ουδέτερες παλέτες. Μου αρέσει περισσότερο η συσκευασία, έρχεται με καθρέφτη, έχει 10 αποχρώσεις και μου αρέσαν πολύ περισσότερο οι αποχρώσεις. Η κάτω σειρά έχει 5 matte σκούρες αποχρώσεις και η πάνω έχει 3 matte και 2 μεταλλικές. Επομένως 8 από τις σκιές είναι matte, αν δεν κάνω λάθος. Έχω χρησιμοποιήσει σχεδόν όλες, τις περισσότερες σίγουρα, δεν έχω χρησιμοποιήσει αυτή την μπλε ακόμη, αλλά είναι ωραίο μπλε, μ' αρέσει, από την παλέτα. Μπορείς να κάνεις πάρα πολλά look, τη φοράω και σήμερα, μου αρέσει πάρα πολύ αυτό το
στρατιωτικό military πράσινο. Λατρεύω το androgyny που για μένα, παρόλο είναι λίγο πιο ψυχρό σε σχέση με όλα τα άλλα, μου αρέσει πάρα πολύ, είναι ίσως η αγαπημένη μου απόχρωση από την παλέτα. Το Safe Word είναι πάρα πολύ καλό για το crease, μου αρέσουν οι δύο οι μεταλλικές, ειδικά το Frosting αλλά και το Déjà Vu, το οποίο το φοράω σήμερα στο μακιγιάζ μου. Το Poison είναι πολύ ωραίο, έχει πολύ ωραίες αποχρώσεις, μπορείς να κάνεις πολύ διαφορετικά look, αλλά και πάλι δεν είναι standalone παλέτα γιατί δεν έχει κανένα χρώμα που μπορείτε να βάλετε κάτω από το φρύδι για να δώσετε λίγο χρώμα. Για κανένα νομίζω χρώμα επιδερμίδας, για καμία απόχρωση επιδερμίδας. Αρκετά καλή, νομίζω ότι αν θέλετε να δοκιμάσετε κάποιες σκιές από Jeffree, αξίζει να δοκιμάσετε αυτή την παλέτα περισσότερο από την Beauty Killer, αλλά και πάλι έχετε στο νου σας ότι έχει και κάποια αρνητικά. Γενικά από Jeffree προτιμώ τα υγρά κραγιόν του, δεν με εξτασίασε το highlighter που έχω δοκιμάσει και αυτή η παλέτα μου αρέσει αρκετά, η Beauty Killer έτσι και έτσι. Αυτά λοιπόν, θα βάλω εδώ πέρα φωτογραφίες με swatches για να δείτε λίγο και τις αποχρώσεις αυτής της παλέτας. Για τη συνέχεια έχω δύο προϊόντα από Makeup Forever, τα οποία έχω πάρει ειδικά αυτό πολύ πρόσφατα. Είναι το Pro Light Fusion Undetectable Luminizer Highlighter στην απόχρωση 1. Πολύ ωραία συσκευασία, έχει 9 γραμμάρια, έρχεται με καθρέφτη, συσκευασία είναι από τις καλύτερες που έχω δει σε highlighter. Το έχω ρίξει, δεν ξέρω κι εγώ πώς το έχω καταφέρει, τόσες φορές και δεν έχει πάθει τίποτα. Έχει τον καθρέφτη του, πολύ ωραίος καθρέφτης και είναι αυτό εδώ το χρώμα. Τα συγκεκριμένα highlighter είχαν βγει πριν κάποιο καιρό μαζί με bronzer σε κάτι limited edition νομίζω συλλογές της Makeup Forever και είχε βουήξει όλο ο τόπο στο YouTube για το πόσο καλό ήταν το highlighter και τα βγάλανε μόνα τους. Μου αρέσει πάρα πολύ. Είναι ένα ανοιχτόχρωμο ροζ highlighter. Δεν το φοράω σήμερα γιατί δεν μου τέριαζε τόσο με το μακιγιάζ, αλλά το φοράω πάρα πολύ συχνά. Και έχει γίνει ένα από τα αγαπημένα μου. Κάποια στιγμή μου το έχετε ζητήσει πολλές, περιμένω και κάποια highlighter από Αμερική. Θα κάνω, νομίζω ότι αυτό πρέπει να υπάρχει στην Ελλάδα κανονικά στη Makeup Forever. Θα κάνω ένα βίντεο με αγαπημένα μου highlighter και θα σας δείξω ποια προτιμώ και ποια μου αρέσουν περισσότερο και αποχρώσεις. Και νομίζω ότι σίγουρα αυτό το highlighter θα είναι ένα από αυτά. Δεν ξέρω αν είναι το αγαπημένο μου, γιατί μου αρέσουν πάρα πολύ η Moonchild της Anastasia Beverly Hills η παλέτα. Παρ' όλα αυτά είναι ένα πολύ όμορφο highlighter και φαίνεται τόσο ωραία στο πρόσωπο και είναι... εδώ βέβαια το swatch είναι αρκετά βαρύ, μπορείτε να το χτίσετε. Δεν είναι ένα από αυτά τα highlighter που το βάζετε και απαραίτητα είναι εκτυφλωτικό, αλλά είναι ένα highlighter που αν θέλετε να είναι εκτυφλωτικό μπορεί να γίνει. Εκπληκτικό προϊόν, αξίζει σίγουρα να το δοκιμάσετε. Και το επόμενο είναι ένα από τα Artist Rouge κραγιόν, είναι το Artist Rouge Matte M200. Από αυτά τα κραγιόν τα πάρα πολλές αποχρώσεις νομίζω που έβγαλε η Makeup Forever. Η συσκευασία είναι πανέμορφη, μου αρέσει πάρα πολύ. Ξέρω ότι αυτά σίγουρα υπάρχουν από Ελλάδα, παίζει και να το έχω πάρει από Ελλάδα. Και το χρώμα που πήρα αυτό το M200 είναι ένα nude rose. Είναι αυτό εδώ. Έχει κάποια καλά και κάποια κακά. Ένα από τα αρνητικά είναι η πολύ ψηλή τιμή. Δεύτερον, αν σκεφτείς ότι είναι matte, δεν έχουν τόσο τρελή διάρκεια. Βέβαια, εγώ έχω κακομάθει και με τα υγρά matte κραγιόν που κρατάνε τόσο πολύ. Παρόλα αυτά, εάν δεν φάτε, κρατάει. Είναι ένα από τα πιο άνετα matte κραγιόν που έχω δει. Η απόχρωση είναι ένα πολύ ωραίο ροζάκι, το οποίο νομίζω ειδικά τώρα για άνοιξη και καλοκαίρι θα το φορέσω περισσότερο. Εφαρμόζω πολύ εύκολα, κάνει τα χείλη να αισθάνονται πολύ άνετα. Παρ' όλα αυτά πιστεύω ότι δεν είναι τέτοια η φόρμουλα που θα έλεγα δεν μπορείτε. Μου αρέσει πολύ, αλλά νομίζω ότι μπορείτε να βρείτε και άλλα κραγιόν από πιο οικονομικές εταιρείες που να έχουν έτσι καλή φόρμουλα, που να...
είναι ένα ματ με πιο κρεμώδη φόρμουλα. Δεν ξέρω αν θα βρείτε εύκολα ματ με κρεμώδη φόρμουλα, αλλά μπορείτε να βρείτε πιο κρεμώδη κραγιόν που θα έχουν έτσι μέση διάρκεια και θα είναι άνετα στα χείλη. Αυτά. Ένα τελευταίο προϊόν μακιγιάζ είναι αυτό εδώ από Gerard Cosmetics. Νομίζω ότι μπορείτε να τα παραγγείλετε από το site της Gerard Cosmetics στην Αμερική και βγάζουν πολύ συχνά προσφορές. Είναι το Slay All Day Setting Spray και είναι η μυρωδιά Lemongrass. Το αγαπημένο μου setting spray είναι από Urban Decay, το All Nighter. Αποφάσισα να δοκιμάσω και αυτό γιατί μπορώ να το βρω στο Cosmetics Obsession, μπορείτε να το πάρετε και από εκεί. Απλώς νομίζω ότι για Ελλάδα συμφέρει το Gerard Cosmetics γιατί βγάζει πολύ συχνά προσφορές. Δεν είναι κακό setting spray, έχει αλκοόλ, έχει σιλικόνες, έχει άρωμα. Τα περισσότερα από αυτά τα setting spray να ξέρετε ότι δεν είναι πολύ καλά για το δέρμα μας. Δεν είναι κάτι το οποίο είναι καλό να το χρησιμοποιούμε όλη την ημέρα, κάθε μέρα. Είναι καλό να το χρησιμοποιούμε όταν πραγματικά πιστεύουμε ότι θα χρειαστεί να φορέσουμε το μακιγιάζ μας για άπειρες ώρες και θέλουμε να αυξήσουμε τη διάρκεια, γιατί και σίγουρα μην ψεκάζετε αυτό το πράγμα σαν σπρέι έτσι για ενυδάτωση στο πρόσωπό σας. Σε καμία περίπτωση δεν είναι από αυτά τα ενυδατικά σπρέι, τα skincare, μην το συγκρίνετε, γιατί αυτό αν το ψεκάσετε σε γυμνό πρόσωπο δεν είναι και ό,τι καλύτερο μπορείτε να κάνετε. Είναι cruelty free, το lemongrass δεν μου αρέσει καθόλου, δεν ξέρω γιατί το διάλεξα, μου φέρνει φτάρνισμα κάθε φορά που το βάζω. Ξετρελάθηκα, δεν θα το έλεγα, δεν θα ξαναπάρω σίγουρα το lemongrass, δεν θέλει πολύ ποσότητα, δουλεύει αρκετά καλά. Δεν το συγκρίνω με το Urban Decay όμως, το All Nighter. Και για το τέλος κράτησα αυτά εδώ για τα οποία με έχετε ρωτήσει, που είναι τα πινέλα από Unicorn Lashes, τα γνωστά Unicorn Brushes που μου έχει πάρει δώρο η φίλη μου η Θόμη. Τα έχω εδώ και καιρό, μου αρέσουν πάρα πολύ και κυρίως αισθητικά και με ρωτάτε πώς μου φαίνονται σαν πινέλα και αποφάσισα να σας πω έτσι λίγο σύντομα. Καταρχήν αυτά είναι από Unicorn Lashes, από Αγγλία, νομίζω ότι τα φέρνει και το Beauty Bay, αραιά και που, αλλά πολύ γρήγορα βγαίνουν out of stock. Δεν ξέρω αν μπορείτε να τα παραγγείλετε από, φαντάζομαι ότι μπορείτε να τα παραγγείλετε από Unicorn Lashes αυτόματα. Έρχονται σε αυτό το υπέροχο κουτάκι που το έχω κρατήσει, που δεν ξέρω τι έχει μέσα και κάνει το θόρυβο. Με αυτό το υπέροχο Unicorn Art και εδώ έχει τις εξηγήσεις από όλα τα πινέλα. Εμένα μου αρέσει, όπως ξέρετε, πάρα πολύ όλα τα πράγματα που είναι ολογραφικά, που είναι oil slick, που είναι πολύχρωμα. Επομένως, έναν άνθρωπο στον οποίο αισθητικά δεν αρέσουν αυτά τα πινέλα δεν αξίζει καθόλου τον κόπο να ασχοληθεί. Γιατί νομίζω το δυνατό κομμάτι αυτού του πινέλου είναι το αισθητικό. Unicorn Lashes είναι η εταιρεία, το bag, το λατρεύω. Είναι η εταιρεία που έκανε πρώτη αυτά τα πινέλα και αντιγράφηκε από άπειρες εταιρείες αργότερα. Όχι ότι έχω πρόβλημα με αυτό, πρόβλημα ας έχουν αυτοί. Δεν θέλω να πω ότι αυτά είναι τα αυθεντικά και άλλα δεν είναι καλά. Έχει κάνει Κοιτάρτε που είναι τεράστια εταιρεία αντίστοιχα πινέλα. Απλώς εμένα αισθητικά αυτά εδώ τα πρωτότυπα μου αρέσουν περισσότερο. Έχουν αυτή εδώ τη λαβή που είναι σαν κέρατο μονόκερου και είναι αυτό το ιριδίζον λευκό της πέρλας. Και έχουν εδώ πέρα το σήμα της εταιρείας στο μονόκερο, στο μεταλλικό. Και οι τριχούλες τους είναι πολύ μαλακές και είναι παστέλ χρώματα σαν ουράνιο τόξο. Έρχεται με 10 πινέλα η συσκευασία και πραγματικά έχει 5 πινέλα για το πρόσωπο, 5 πινέλα για τα μάτια. Είναι ένα αρκετά καλό βασικό σετ όσο αφορά το τι πινέλα περιέχει. Τώρα όσο αφορά την ποιότητα των πινέλων. Είναι πολύ μαλακή η τρίχα. Δεν μου φεύγουν οι τρίχες, τα έχω χρησιμοποιήσει 2 εβδομάδες συνεχόμενες, τα έχω πλύνει ενδιάμεσα, τα έχω πλύνει μετά, δεν μπορώ να πω ότι φύγανε τρίχες, έχουν φύγει 1-2 τρίχες κι αν, όλες και όλες. Τα πινέλα τα οποία είναι του προσώπου μου φαίνονται πιο στιβαρά, είναι όλα καλοφτιαγμένα, απλά τα πινέλα των ματιών είναι τόσο λεπτά εδώ που νομίζεις ότι θα το χρησιμοποιήσεις και λίγο αν το σφίξεις αυτό θα σπάσει. Αυτό δεν δείχνει για μένα κακή ποιότητα, απλώς δείχνει ότι δεν έχουν φτιαχτεί και σίγουρα δεν είναι για καθημερινή χρήση, γιατί κανένας πιστεύω δεν θέλει να έχει στο νου του κάθε φορά που χρησιμοποιεί τα πινέλα του και βάζει το μακιγιάζ του κάθε μέρα ότι θα σπάσουν στα χέρια του.
Για μένα είναι κομμάτι συλλεκτικό, είναι κάτι που είμαι πολύ χαρούμενη που το έχω στη συλλογή μου, που το έχω έτσι. Μπορώ να το χρησιμοποιήσω κάποιες φορές, αλλά δεν είναι κάτι που σκοπεύω να το χρησιμοποιώ συνέχεια. Γι' αυτό το λόγο νομίζω ότι μπορείτε να βρείτε, δεν θυμάμαι πόσο κάνανε, 50 λίρες, 45 λίρες. Μπορείτε να βρείτε και πιο οικονομικά αντίγραφα στο eBay, αν σας αρέσουν αισθητικά και ας είναι χαμηλότερη ποιότητα, γιατί δεν θα σας νιάξει ιδιαίτερα, γιατί και αυτά δεν είναι φτιαγμένα για καθημερινή χρήση. Δεν θα ταξίδευα με αυτά, μου αρέσει που είναι στη θήκη τους. Όσον αφορά τα πινέλα αυτά καθ' αυτά, μπορώ να σας τα δείξω ένα προς ένα. Το πρώτο είναι το Blending is my cardio, που είναι ένα blending brush. Πολύ καλοφτιαγμένο, πολύ μαλακό, κάνει αρκετά καλό blending, δεν είναι το αγαπημένο μου όμως blending brush. Το brow brush που είναι αυτό εδώ, είναι το Flicky Brows, δεν μπορώ να πω ότι μου αρέσει ιδιαίτερα. Και αυτό γιατί συνήθως για τα πινέλα των φρυδιών είμαι πολύ περίεργη, τα θέλω να έχουν λίγο πιο κοντές τριχούλες, επομένως αυτό δεν με βόλεψε πάρα πολύ. Το επόμενο είναι ίσως το αγαπημένο μου. Είναι αυτό εδώ, είναι το Powder Brush, Whisk Me Away. Είναι πάρα πολύ μαλακό, είναι αρκετά στιβαρό και αυτό το πινέλο το λατρεύω. Αν τα πουλούσαν μεμονωμένα, πιθανότατα να έπαιρνα ένα ακόμη από αυτά και να το χρησιμοποιούσα πιο τακτικά, για να μην αγχώνομαι ότι μπορεί να μου σπάσει. Ένα ακόμη αγαπημένο είναι αυτό, είναι το Chisel Cheeks. Είναι το πινέλο για contouring, μου αρέσει που είναι πιο φαρδί στη μέση και πιο λεπτό στις γωνίες. Κάνει πολύ καλό contouring, δεν λεκιάζει εύκολα, είναι ίσως και αυτό από τα καλύτερα πινέλα της συλλογής. Ένα από τα λιγότερα αγαπημένα μου είναι το concealer. Το concealer brush λέγεται Spotted, δεν είναι αρκετά πυκνό όσο θα το ήθελα, αλλά είναι τόσο πυκνό ώστε να το κάνει δύσκολο να καθαρίσει. Είναι το ένα από τα δύο που μου έχουν λεκιάσει. Δεν το έχω αγαπήσει το συγκεκριμένο το πινέλο σε σχέση με άλλα πινέλα που έχω για concealer από Sigma ή από Zoeva για παράδεigμα. Αν και σε σχέση με τα πινέλα τα λεπτά είναι το πιο στιβαρό. Το επόμενο είναι το Crease Brush, Crease Proof. Θυμίζει πάρα πολύ το Blending One, είναι πάρα πολύ λεπτό, πολύ ευαίσθητο φαίνεται. Παρ' όλα αυτά κάνει αρκετά καλή δουλειά για να βάλεις τη σκιά στο crease και επίσης δεν λικιάζει. Το επόμενο είναι το Highlighter πινέλο και είναι ένα Fan Brush. Δεν λατρεύω τα Fan Brushes γενικά, είναι πολύ λεπτά. Ξέρω ότι είναι πολύ καλά για να βάζετε εκτυφλωτικά highlighter, έχω και από άλλες εταιρείες. Είναι καλό πινέλο, είναι τόσο μαλακό. Παρ' όλα αυτά το χερούλι του είναι όσο λεπτό όσο τα πινέλα των ματιών και το οποίο λέγεται Strobe Alert, ξέχασα να το πω. Και το επόμενο πινέλο είναι το πινέλο για το foundation, που είναι καλοφτιαγμένο, είναι πολύ μαλακό, είναι αρκετά dense, θα το ήθελα λίγο περισσότερο όπως και αυτό για το concealer. Λέγεται Buff Up, αλλά λεκιάζει τόσο πολύ. Είναι τόσο δύσκολο να το καθαρίσεις και πραγματικά δεν ξέρω αν θέλω να το χρησιμοποιήσω, ήδη μου έχει λεκιάσει εδώ πέρα. Θα προσπαθήσω λίγο να το ξαναπλύνω ακόμη πιο επίμονα και προσεκτικά, αλλά το όμορφο με αυτά τα πινέλα και το σημαντικό είναι για μένα το πώς φαίνονται. Επομένως δεν θα ήθελα να το χρησιμοποιώ συνέχεια και να μου λεκιάσει και να μην φαίνονται έτσι ωραίες παστέλ τριχούλες. Το Blush Brush είναι και αυτό ένα από τα καλύτερα, είναι το Bare Faced Blush, πολύ όμορφο πινέλο, θα έλεγα ότι αυτό της πούδρας και του κοντούρ είναι τα αγαπημένα μου και θα ήταν ωραίο να υπήρχαν σε ένα μικρό σετάκι να τα ξαναπάρω, πολύ μαλακό, πολύ ωραίο για blush. Δεν αγχώνομαι τόσο με αυτά αν θα σπάσουν, γιατί φυσικά δεν κρατάω το πινέλο από εδώ, το κρατάω από εδώ και εδώ είναι αρκετά στιβαρό. Θεωρώ ότι είναι πανέμορφο και μου αρέσει πολύ. Και το τελευταίο λέγεται On Cloud Glitter. Είναι αυτό εδώ, είναι ένα eyeshadow brush το οποίο μπορείτε να το χρησιμοποιήσετε για τοποθέτηση σκιάς ή και glitter. Ξανά πάρα πολύ λεπτοκαμωμένο. Συνολικά, αν θα σας έλεγα να τα αγοράσετε, αν έχετε ξετρελαθεί με την ιδέα, ξετρελαθεί με τη συσκευασία, σας αρέσει ειδικά αυτή η εκδοχή από Unicorn Lashes που είναι αυθεντική, που σας αρέσουν αυτοί οι συγκεκριμένοι χρωματικοί συνδυασμοί, γιατί εγώ είδα και το Tarte που έχει το τη χρυσή λαβή και τα χρώματα και δεν μου άρεσε, για να είμαι ειλικρινής.
Επομένως, αν θέλετε αυτά τα συγκεκριμένα, ναι, χαίρομαι τόσο πολύ, είναι από τα πιο όμορφα δώρα που πήρα, μου αρέσει τα πάντα, γι' αυτό μου αρέσει το κουτί του, το οποίο δεν ήταν, δείτε το, πανέμορφο, και νομίζω ότι είναι από αυτά που μπορείς να τα γυρίσεις και να έχεις αυτό εδώ απ' έξω, που θα προσπαθήσω να το κάνω. Είναι πάρα πολύ ωραίο και είναι τέλειο δώρο. Νομίζω αν έχετε κάποιον άνθρωπο στη ζωή σας που του αρέσουν αυτά τα ολογραφικά πράγματα όπως εμένα, είναι πανέμορφο δώρο και το εκτιμώ αφάνταστα. Παρ' όλα αυτά, αν ψάχνετε για ένα καθημερινό σετ πινέλων, δεν θα σας έλεγα να τρέξετε να τα πάρετε. Αυτά λοιπόν, νομίζω ότι τα καλύψαμε όλα και τα 10 προϊόντα. Προσπάθησα να συμπεριλάβω μια ποικιλία προϊόντων. Ελπίζω να σας άρεσε αυτό το βίντεο. Γράψτε μου από κάτω αν έχετε δοκιμάσει κάποια από αυτά τα προϊόντα ή αν όχι, αν θα θέλετε να πάρετε κάποια από αυτά και ποιο. Επόμενη εβδομάδα θα έχω λογικά ένα βίντεο με empties, γιατί η σακούλα με τα empties έχει ξεχυλήσει. Και αν σας άρεσε αυτό το βίντεο, πατήστε like, κάντε subscribe στο κανάλι μου για να ενημερώνεστε για επόμενα βίντεο και εμείς θα τα πούμε την επόμενη εβδομάδα. Μέχρι τότε να είστε καλά και πολλά φιλάκια!